Λοιπόν, πρώτον για το θέμα της αποπληρωμής των δανείων της Νέας Δημοκρατίας, αυτό είναι απόλυτη συνάρτηση κατά της ελληνικής οικονομίας. Αν η ελληνική οικονομία, χάρη στην καλή διακυβέρνηση του ΣΥΡΙΖΑ, επιστρέψει προκρίσεις, για να ξεπληρώσουμε το κεφάλαιο θέλουμε περίπου 4 χρόνια. Για να ξεπληρώσουμε το στόχο θέλουμε συνολικά 8, με δεδομένο του 2009. Αυτό δεν φαίνεται πολύ. Αν σε πιστεύετε ότι η ελληνική οικονομία θα μπει σε νέα μέτρα, σε νέους κόφτες και σε νέα κύκλο ύφεσης, πράγματι και εμείς, όπως όλοι οι Έλληνες δανειολήπτες, θα είναι σε ένα παντελώς αδιέξοδο. Αυτό απαντάτε σε μια επιχείρηση που έρχεται να σας ρωτάει στα γραφεία σας. Με ρωτάτε. Έρχεται ένας μικρομεσαίος και λέει: πότε θα αποπληρώσω. Δεν θέλω να σας διακόψω, αλλά να καταλάβω την απάντηση. Στους μικρομεσαίους. Τι τους λέτε, θα αποπληρώνετε το δάνειο όσο ανάλογα με τον ρυθμό ανάπτυξης. Εγώ ρωτάω, τα 220 εκατομμύρια που χρωστάτε, θα πληρώσετε 15 χρόνια. Στα επίπεδα του 2009 θέλουμε κάτω από 7 χρόνια να εξοφλήσουμε. Είναι πολύ συγκεκριμένη απάντηση. Για ποιο λόγο, κύριε Μεταράκη? Γιατί επιχορήγησε τότε τον κομμάτι. Και από το 2001 μέχρι σήμερα, κύριε Μεταράκη, πόσα πληρώσατε? Πάνω από 100-105 εκατομμύρια. Δεν έχω τα ακριβές νούμερα, στο διάλειμμα θα το πω. Το 2001 για τα δάνεια σας. Ήταν αλληλόγος λογαριασμός και το 100% της κρατικής επιχορήγησης πήγαινε στις τράπεζες. Θα πρέπει να ξαναδούμε τα αποδείσματα, γιατί άλλα στοιχεία. Αν δεν κάνω λάθος, υπάρχει στοιχείο στο δικό σας πρόγραμμα που ΣΥΡΙΖΑ, που λέει ότι από το 4-9 δημοκρατία για το Μεσόγειο δεν έχουν καταβάλει ευρώ. Δεν έχουν πληρώσει κατά δάνεια του 1 ευρώ. Πάνω από 100 εκατομμύρια θα σα δώσω το μεσόγειο. Αλλά ούτε 1 ευρώ. Κάνει λάθος. Θα σα πω δύο πράγματα ακόμα. Το μόνο κόμμα που πήρε δανεικά μετά που μπήκαμε στην κρίση είναι ο ΣΥΡΙΖΑ. Η Νέα Δημοκρατία του Πασόκου έχει σταματήσει να παίρνει δάνεια εδώ και πάρα πολλά χρόνια. Το μόνο κόμμα που εξακολουθεί να δανειοποιείται με την υπεροψία ότι θα διατηρήσει αυτά τα ποσοστά του ΙΣΑΗ. Αυτή είναι η απάντηση για τον κύριο Καχανίων. Για τον κύριο Καχανίων η απάντηση είναι ότι επειδή υπήρχαν και πράγματι και προσωπικές εγγύησεις, δεν υπήρξε ποτέ κίνδυνος ή δυνατότητα των μετόχων να αποφύγουν το χρέος. Αυτό δεν το λέω εγώ. Φυσιολογικό δάνειο το θεωρείτε δηλαδή. Το λέει η Τράπεζα της Ελλάδος. Ότι οτιδήποτε κινδύνευσε έστω και για ένα λεπτό το ποσό που δώσε στις τράπεζες. Το ότι 11 χρόνια δεν τους ενόχλησε η τράπεζα το θεωρείτε φυσιολογικό? Απλό είναι το ερώτημα. Δεν ενόχλησε τον κύριο Μητσοτάκη, όχι το διάδοχο σχήμα. Η τράπεζα ενοχλούσε. Μα δεν ήξερε το διάδοχο σχήμα, το ότι έχει πάρει η τράπεζα ενοχλούσε. Τώρα καταλάβουμε τη σχηματολογία. Και οι τράπεζες είχαν απόλυτη εξασφάλιση. Οι τράπεζες ακόμα δεν έχουν κανένα κίνδυνο αυτό το δάνειο. Άρα να πούμε στους μικρομεσαίους ότι αν έχουν ένα δάνειο και έχουν απόλυτη εξασφάλιση, οι τράπεζες δεν πρέπει να τους ενοχλούν. Αυτό λέει η Νέα Δημοκρατία. Όχι, δεν λέει αυτό. Δεν είπε καθόλου αυτό. Στις τράπεζες. Μα δεν λέει αυτό. Μα δεν λέει αυτό. Η απάντηση είναι σε αυτό ότι το δάνειο είναι εξασφαλισμένο. Όμως κύριε Αλεξία, δεν ήταν τάκι.